Θα έχουμε πιο σοβαρά πράγματα να βγάλουμε. Βίντεο. Δοκουμέντα. Να με μαζί και έτσι πιάνει την ιδέα εγώ. Ήπια και ποτινά. Είπανε όμως, γιατί θεωρώ ότι βγαίνω. Ήπια μπύρες, είτε δεν έχω. Θα δούμε. Σου δείξω εγώ Μην με κουνάς μόνο. τη μάνα μου να παίζει PlayStation με τον Βασίλη. Πού το πήρες αυτό? Πόσες χιλιάδες μπορεί να βάλει και μέσα χωρίς να... Αφού εγώ που είσαι στη δουλειά, δεν θες. Εγώ δεν φύγω σε δευτερόλεπτα, είμαι για δόνατο. Πάει με τάξη που με τον Λέω να άλλο. βγάλουμε μια ολιά να το πω. Αμέ. Ναι, μα. Είναι ανθρώπου κρέα. Μην καταλαβαίνω πράγμα. Παιδιά, ακόμα έξω στο ψυγείο μου. Παναγία Δεν μου. θα φέρω. Ποια είναι που κάνει ρακίνια.